Καλησπέρα παιδιά, Mike Wick εδώ και αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο του καναλιού όπου θα παίζω Super Meat Boy και το κανάλι θα έχει gaming περιεχόμενο και επέλεξα Super Meat Boy για να ξέρω εγώ, όχι League of Legends, ξέρω εγώ που θα πρέπει να σκέφτομαι στο rank και για να βγει καλό το παιχνίδι και επέλεξα το Super Meat Boy. Έχω παίξει λίγο, γι' αυτό βλέπετε πως περνάω εύκολα τις πίστες. Έχω παίξει μέχρι την πίστα 3 όπου την περάσαμε τώρα και θα είναι μικρό επεισόδιο μόνο και μόνο για να σας πω για το κανάλι μου. Το gaming, ξέρω εγώ, το κανάλι το έφτιαξα επειδή αγόρασα την κάμερα. Τόσο καιρό μάζευα λεφτά για να αγοράσω την κάμερα και να αρχίσει στο YouTube. Αυτά, ελπίζω να σας αρέσει η δουλειά μου και αργότερα θα έχουμε και streams, θα κάνω σελίδα στο Facebook για να αρχίσω, ξέρω εγώ, κανονικά. Και το Super Meat Boy το αγόρασα προχθές και πιστεύω ότι είναι πολύ καλό game άμα το έχετε ξαναδεί, που λογικό να το έχετε ξαναδεί. Αλλά σου πάει τα νεύρα σε μερικές πίστες γιατί είναι περίπλοκες, να όπως αυτή. Παπ, περάσαμε. Εδώ τι κάνω, αυτό. Αλλά το θυμάμαι γιατί είχα παίξει και παλιά σε ένα φίλο, πιο παλιά Super Meat Boy, και κάποια πράγματα τα θυμάμαι γενικά. Άντε. Το Super Meat Boy είναι γύρω στα 14 ευρώ, θυμάμαι το είχα πάρει. Τώρα δεν ξέρω πόσο το έχει το Steam. Θα σας το προτείνω το παιχνίδι αν αντέχουν τα νεύρα σας, αν δεν ξεσπάτε γρήγορα, γιατί θες τόσο πολύ να το περάσεις που πρέπει να το παίξεις 1000 φορές, ξέρω εγώ, σε μεγάλα level, όπως βλέπω μερικούς YouTubers. Γενικά στην αρχή είναι εύκολο παιχνίδι, αλλά όσο ανεβαίνουν τα level γίνεται πολύ πιο δύσκολο. Και τώρα αυτά εδώ που βλέπουμε πρέπει να πάμε γρήγορα πριν σπάσουμε, γι' αυτό πηδάω τόσο γρήγορα. Οπα. Γιατί βλέπετε όταν πηδάω σπάει το άλλο. Ξέρω εγώ που πατάω σπάνε αυτά, γι' αυτό είναι και δύσκολο και πρέπει πολύ γρήγορα. Τα specs μου, ξέρω εγώ, το πληκτρολόγιο, ποντίκι και ακουστικά και αυτά θα τα βρείτε στο description του βίντεο. Αυτή την πίστα δεν τη θυμάμαι καθόλου, αλλά λογικά φαίνεται εύκολη. Πρέπει να μην πετύχουμε τα γρανιάζια, τα πιο σπαστικά είναι. Τελικά σε κάτι άλλες πίστες που έχω δει στο YouTube που έχει 100 γρανάζια σε κάθε κίνησή σου. Οπα. Αν σας αρέσει το βίντεο, ξέρω εγώ, και θέλετε να με βοηθήσετε, κάντε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι για να με στηρίξετε. Και το Facebook page φάνηκε αυτό στο description. Και άμα θέλετε να με ακολουθήσετε στο Twitter, όλα θα είναι στο description. Και το δεύτερο game που θα παίξω, δηλαδή το επόμενο που θα είναι σε λίγες μέρες, θα είναι League of Legends Rank. Στο East μπορείτε να με βρείτε Vicious Sterox, είναι Smurfed account που το ανεβάζω. Και στο West είμαι μικρό level και θέλω να ανεβάσω αυτό που λέγομαι Because γεια σου. Αλλά για τη σειρά το πρώτο βίντεο που προτιμώ να είναι rank παρά 17 level τώρα game, 20 πόσα είναι. Και γενικά παιχνίδια που παίζω είναι Left 4 Dead, Outlast που θα δείτε κιόλας. Παίζω μετά, πώς λέγεται, Walking, το είπα, Walking Dead, ναι.
Τι άλλο. Άντε, έχω κολλήσει μια ώρα. Μετά... Τι άλλο παίζω. Αμάξια έπαιζα παλιά. Τώρα όχι τόσο. Τον τελευταίο καιρό παίζω Walking Dead περισσότερο, που θα γίνει και σειρά. Και έχουμε κολλήσει σε αυτή την πίστα, δεν ξέρω το λόγο. Αυτό το γρανάζι μας σκοτώνει συνέχεια. Πέρασα και πέθανα στο άλλο. Παπ. Περάσαμε και αυτή την πίστα. Βασικά σκέφτομαι να παίξω μέχρι να δυσκολευτώ λίγο. Και τα άλλα θα τα δείτε στο δεύτερο επεισόδιο. Αυτό είναι εύκολο, εντάξει. Ω, νόμιζα ότι πάει κατευθείαν κάτω. Ότι σε πάει αμέσως στο τελικό. Αλλά είχε και αυτό μπροστά. Γενικά το παιχνίδι πρέπει να είστε γρήγοροι και να έχετε υπομονή. Γιατί άμα ανεβείτε level και δείτε πόσο δύσκολο θα είναι, θέλει πολύ υπομονή. Θέλει, ξέρω εγώ, το παιχνίδι που σας πάει τα νεύρα. Θέλει να παίξετε 100 φορές την ίδια πίστα για να το τερματίσετε. Αυτό είναι το Super Meat Boy. Και γι' αυτό άλλωστε το αγόρασα, γιατί μου αρέσουν τα δύσκολα παιχνίδια. Ενώ τα εύκολα, ξέρω εγώ, χαλαρά. Δεν έχει αγωνία, ξέρω εγώ, δράση. Ναι, πέρασε και αυτή την πίστα. Λογικά αυτή θα είναι τελευταία για να σας αποχαιρετήσω. Όπως είπαμε, το επόμενο βίντεο θα είναι League of Legends. Και γενικά θα κάνω πάρα πολλά βίντεο. Ξέρω εγώ, την εβδομάδα παίζει να κάνω 5 βίντεο μέχρι να κουραθώ. Λοιπόν, και κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος. Ήθελα να σου πω, όλα σας τα είπα, Facebook, να μου στείλετε μήνυμα, ξέρω εγώ, όποιος θέλει να κάνουμε βίντεο μαζί, στο Facebook page που θα το δείτε στο description, Twitter, Facebook profile δεν σας δίνω ακόμα, θα σας δώσω πιο μετά. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα share να με μάθουν και άλλοι, επειδή είναι το πρώτο μου βίντεο όπως σας είπα. Αυτά, ευχαριστώ, γεια σας, καλή σας μέρα.